Δείχτε, δείχτε! Έλεγε ποιος αυτός εκεί δίπλα σου. Στον Νίκονα. Παρτάκι έτσι. Παρτάκι. Πού είσαι μαλάκα, πού είσαι? Μωρό μου, εγώ που το κάμερα εδώ, με λένε Αύγουρο, και εσύ που είσαι η Βασίλισσα Ελισάβετ, αλλά και δεν είσαι. Ποτσαπούρο ρε μάλλον, ποτσαπούρο ρε μάλλον. Το πρέπει να τραβάει βίντεο τώρα. Σκάσε ρε μαλάκα, σκάσε. Στα αρχίδια μας. Μπορείς να πω έτσι. Έτσι όλοι ξέρουμε τώρα ότι επειδή βρίζουμε ρε βέβαια, το ξέρω ότι εμείς λέμε μαλακίες γι' αυτό γελάμε επειδή δεν καταλαβαίνουνε. Αρχίδια μας. Γελάει λίγο. Λίκε, πάτησε ο καγκός και τη λέει ένα στο μαγαζί, τη λέει where are you from, και της λέει τι κάνετε, λέει ναι εμείς ήλθε μόνακα. Ο άνθρωπος έχει συντάξει, δεν μας πιστεύω, τι και του λέω. Να σου πω κάτι, πρέπει να είμαστε οι πρώτοι που φωνάζουν σε αυτά τα λεωφορεία. Ακούει ραδιόφωνα.